Είναι ο τίτλος της συναυλίας που πραγματοποιείται αυτή την ώρα εδώ στο Ευρωμεσογειακό Κέντρο Νεότητας του Δήμου Πλατανιά, παρόντος του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου. Ακούγονται τραγούδια του Μίκη Θεοδωράκη. Στον Οικουμενικό Πατριάρχη δόθηκαν φύλλα ελιάς, κλαδιά ελιάς, από την ελιά που ο ίδιος είχε φυτέψει πριν από 24 χρόνια, το 1992, λίγο δηλαδή μετά την ενθρόνησή του. Θα πρέπει να πούμε ότι αναγνώστηκε μήνυμα του Μίκη Θεοδωράκη, ο οποίος δεν μπορούσε να είναι εδώ στο Ευρωμεσογειακό Κέντρο Νεότητας, όπως είπε, λόγω των χρόνων που έχουν περάσει. Όμως χαιρετίζει τη Σύνοδο. Είναι μεγάλη τιμή που η απόψινή βραδιά είναι αφιερωμένη σε εκείνο και το έργο του, και λέει στο μήνυμά του ότι πάρα πολλά από τα έργα του είναι εμπνευσμένα από την Ορθοδοξία. Θα πρέπει να πούμε ότι είναι η ορχήστρα η χοροδία της ΔΕΗ, με τη Μαρία Φαραντούρη σε λίγο να ανεβαίνει, να αποδίδει τραγούδια, γνωστά τραγούδια του Μίκη Θεοδωράκη. Σολίστε επίσης είναι ο Δημήτρης Καβράκος, ενώ στο πιάνο είναι η Τατιάνα Παπαγεωργίου. Δεν ξέρω αν είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε λίγο από την μουσική που ακούγεται σε αυτό το μαγευτικό περιβάλλον, όπως είναι η περιοχή των οπηγείων του Δήμου Πλατανιά. Μάλιστα. Να ακούσουμε ένα απόσπασμα, να ακούσουμε λίγο ολοκληρωθεί από αυτό. την συναυλία. Για να ακούσουμε λοιπόν λίγο. Ναι. Νομίζω ότι είναι έτοιμη.